Καλώς ήρθατε στα Οπτικά Ζωγράφος, το κατάστημα που από το 1986 βρίσκεται στην πλατεία Αγίας Σοφίας στην Ερμού 77 και ασφαλώς στην καρδιά των κατοίκων της Θεσσαλονίκης και όχι μόνο. Στόχος του καταστήματος Οπτικά Ζωγράφος από τότε που άνοιξε ήταν η απόλυτη εξυπηρέτηση του πελάτη, η σχέση ποιότητας και τιμής. Αυτό είναι άλλωστε το πρώτο πράγμα που ξεχωρίζει κανείς με την πρώτη ματιά. Στα 26 χρόνια παρουσίας του, το κατάστημα Οπτικά Ζωγράφος στη Θεσσαλονίκη έχει μείνει γνωστό σαν αυτό που φέρνει τη μόδα των γυαλιών στην πόλη. Η τεράστια ποικιλία επώνυμων γυαλιών Οράσεως και Ηλίου είναι η απτή απόδειξη αυτής της φήμης. Dior, Valentino, Gucci, Εμπόριο Αρμάνι, Cavalli, John Galliano, Marc Jacobs, D-Squared, Tom Ford, Tag Heuer, Carrera, Porsche, Balenciaga. Δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι όχι απλά τα έχει όλα, αλλά και κάτι παραπάνω. Αυτό που έκανε τα Οπτικά Ζωγράφος νούμερο 1 στις προτιμήσεις του καταναλωτικού κοινού δεν είναι μόνο οι αναρρύθμιτες επιλογές γυαλιών, οι top μάρκες και οι ασυναγώνιστες τιμές, αλλά και το after sale service. Η αγορά γυαλιών Οράσεως ή Ηλίου δεν είναι μια υπόθεση που σταματάει για τον πελάτη από τη στιγμή που βγαίνει από την πόρτα του καταστήματος. Οι φυσικές φθορές που μπορούν να υποστούν τα γυαλιά είναι ένας μόνιμος πονοκέφαλος. Έχοντας τα Οπτικά Ζωγράφος στο πλευρό σας, τα ξεχνάτε όλα. Τέλος, η άριστη εξυπηρέτηση είναι ένα ακόμα χαρακτηριστικό γνώρισμα που θα συναντήσετε στα Οπτικά Ζωγράφος. Πρόθυμο, ευγενικό και κυρίως άρτια καταρτισμένο προσωπικό είναι δίπλα σας για κάθε ερώτηση, επιθυμία και απέτηση. Οπτικά Ζωγράφος, πλατεία Αγίας Σοφίας, Ερμού 77. Επισκεφτείτε το και αγοράστε τα πάντα με 10 άτοκες δόσεις. Οπτικά Ζωγράφος, το πιο εξειδικευμένο κατάστημα οπτικών στην καρδιά της πόλης. Οπτικά Ζωγράφος, ό,τι περιμένεις από ένα κατάστημα οπτικών σε τιμές που δεν περίμενες.